βάτραχος και ο ξένος. Μία μέρα ένας ξένος πήγε και κατασκήνωσε στην άκρη του δάσους. Και ήταν το γουρούνι που το πρωτόδε. Τον είδατε κι εσείς? Όχι, πώς είναι? Κατά τη γνώμη μου, μοιάζει με ένα βρωμιάρικο δίκαρο. Και τι θέλει εδώ πέρα? Πρέπει να έχει κανείς τα μάτια του 14 με τα ποντίκια. Είναι κάτι κλεφταράδες. Και εσύ, πώς το ξέρεις αυτό? Μα τι λες τώρα? Δεν υπάρχει κανείς που να μην το γνωρίζει αυτό. Αλλά ο βάτραχος δεν πίστηκε. Ήθελε να έχει τη δική του γνώμη. Το ίδιο κιόλας βράδυ, όταν το σκοτάδι έπεσε για τα καλά, είδε μια κόκκινη ατάβια από κάπου μακριά. Ο βάτραχος σύρθηκε πιο κοντά. Στην άκρη του δάσους είδε κάτι σαν μια προχειροφτιαγμένη σκηνή. Δύο πασάλους που στήριζαν ένα κομμάτι ύφασμα. Ο ξένος κάτι μαγείρευε μέσα σε μια χύτρα πάνω από τη φωτιά. Μια πολύ ωραία μυρωδιά απλωνότανε τριγύρω. Και ο βάτραχος σκέφτηκε πως όλα δείχνουν πολύ ζεστά και πολύ φιλικά. Τον είδα κι εγώ. Και λοιπόν, Ο τύπος φαίνεται να είναι εντάξει. πρόσεχε, μην ξεχνάς πως είναι ένας βρώμοποντικός. Μωρέ με στοίχημα πως θα μας φάει όλο το φαγητό δίχως να δουλέψει ούτε μία μέρα. Τα ποντίκια είναι και άνευοι και τεμπέλικα. Αλλά κάτι τέτοιο δεν ήταν αλήθεια. Ο ποντικός συνέχεια με κάτι ασχολιότανε. Μάζεψε ξύλα και με μεγάλη μαστοριά έφτιαξε ένα όμορφο τραπέζι και ένα παγκάκι. Όπως ήταν ψέμα και ότι τάχα ήταν βρωμιάρης. Η αλήθεια είναι πως έδινε μια τέτοια εντύπωση, αλλά πήγαινε συχνά στο ποτάμι και πλενότανε. Την επόμενη μέρα, ο βάτραχος αποφάσισε να επισκεφτεί τον ποντικό που καθότανε στο καινούριο του παγκάκι και λιαζότανε. Γεια σου. Είμαι ο βάτραχος. Το ξέρω. Έχω και μάτια και βλέπω. Ούτε είμαι και χαζός. Μπορώ ακόμα να γράφω και να διαβάζω. Και μιλάω και 3 γλώσσες. Αγγλικά, γαλλικά και γερμανικά. Ναι, ναι. Ο βάτραχος εντυπωσιάστηκε. Μήτε ο λαγός ήξερε τόσα πράγματα. Και πάνω στην ώρα, να σου το και το γουρούνι. Λοιπόν, εσύ από πού είσαι? Από παντού και από πουθενά. Και γιατί λοιπόν δεν γυρίζεις πίσω? Δεν έχεις καμία δουλειά εδώ πέρα. Έχω γυρίσει όλο τον κόσμο. Εδώ είναι ήσυχα. Και η θέα στο ποτάμι είναι θαυμάσια. Μου αρέσει αυτό το μέρος. Μωρέ, βάζω στοίχημα πως τούτο εδώ το παγκάκι το έχεις φτιάξει με ξύλα που έκλεψες. Τι είναι αυτά που λες? Τι είναι αυτά που λες? Τα μάζεψα. Τα μάζεψα από το δάσος. Το δάσος ανήκει σε όλους. Βρωμοποντικέ! Είναι πολύ άδικος. Πολύ άδικος. Για όλα φταίει πάντα κάποιος ποντικός. Για όλα φταίω πάντα εγώ. Το γουρούνι και η πάπια
αποφάσισαν να επισκεφτούν το λαγό. Λοιπόν, αυτό το βρωμερό πανίκι πρέπει να φύγει. Δεν έχει κανένα δικαίωμα να μείνει εδώ. Μας κάνει αξία και είναι και πολύ αγενής. Ησυχάστε λοιπόν, ησυχάστε. Μπορεί να είναι διαφορετικός από εμάς, αλλά δεν κάνει τίποτα το κακό. Και το δάσος, αλήθεια, ανήκει σε όλους μας. Από εκείνη την ημέρα και μετά, παιδιά, ο Βάτραχος πήγαινε συχνά στο ποτικό. Καθόντουσαν δίπλα-δίπλα, πάνω στο παγκάκι, απολαμβάνανε τη θέα και ο Ποντικός έλεγε στον Βάτραχο ιστορίες από τα ταξίδια του σε όλο τον κόσμο. Είχε ταξιδέψει πάρα πολύ και είχε πολλές εμπειρίες για να θυμηθεί. Το γουρούνι βέβαια διαφωνούσε με τον Βάτραχο. Δεν πρέπει να τριγυρίζεις με τούτο εδώ το βρωμοποντικό. Γιατί όχι? Γιατί είναι διαφορετικός από εμάς. Τι θα πει διαφορετικός? Όλοι είμαστε διαφορετικοί. Ο ένας από τον άλλο. Λάθος. Εμείς είμαστε όλοι από εδώ. Ενώ αυτός έρχεται από άλλο μέρος. Λίγες μέρες αργότερα, το γουρούνι, την ώρα που μαγείρευε, λαμπάδιασε το λάδι μέσα στο τηγάνι. Σύντομα η φωτιά απλώθηκε και οι φλόγες τύλιξαν όλο το σπίτι. Ολάκερο το σπίτι πήρε να καίγεται. Βοήθεια! Φωτιά! Φωτιά! Σώσουνε! Ο Ποντικός όμως ήταν κιόλας εκεί. Άρχισε με γρηγοράδα να πηγαίνω έρχεται. Μία στο ποτάμι, μία στο σπίτι, κουβαλώντας ένα κουβά νερό. Έδωσε σκληρή μάχη μέχρι να σβηστεί η φωτιά. Η σκεπή του σπιτιού είχε ολότελα καταστραφεί. Όλα τα ζώα στέκονταν γύρω και κοιτούσανε στεναχωρεμένα. Τώρα το γουρούνι είχε μείνει δίχως σπίτι. Αλλά δεν έπρεπε να λυπάται. Το επόμενο κιόλας πρωινό, να σου τον ο Ποντικός, κρατώντας σφυρί και πολλά καρφιά. Και ώσπου να πεις κείμενο, το σπίτι είχε επισκευαστεί. Μία άλλη μέρα, ο λαγός πήγε στο ποτάμι για να πάρει νερό. Μα ξαφνικά γλίστρισε. Βοήθεια! Και έπεσε στα βαθιά. Βοήθεια! Σώστε με! Ο λαγός δεν ήξερε να κολυμπά. Έβαλε φωνές. Βοήθεια! Έχουμε φίλε μου. Και ήταν ο Ποντικός που τον άκουσε. Και έτρεξε. Έπεσε μέσα στο νερό, τον άρπαξε και τον έβγαλε έξω στην όχθη του ποταμού. Τώρα πια όλοι είχαν τη γνώμη τους. Ο Ποντικός μπορούσε να μείνει μαζί τους. Ήταν ευγενικός, χαμογελαστός, έτοιμος πάντα να προσφέρει τη βοήθειά του. Άσε που συχνά είχε και καταπληκτικές ιδέες. Μια εκδρομή στο δάσος, μια βόλτα στο ποτάμι, ψάρεμα, πικνίκ. Και τα βράδια όμως τους έλεγε συναρπαστικές ιστορίες για δράκους στην Κίνα και άλλα το ίδιο συναρπαστικά πράγματα
που έτυχε να συναντήσει στα ταξίδια του. Περνούσαν πολύ πολύ καλά. Ο Ποντικός είχε πάντα μία νέα ιστορία για να τους αφηγηθεί. Αλλά μία μέρα όταν ο Βάτραχος πήγε να επισκεφτεί το καλό του φίλο το Ποντικό, δεν μπορούσε να πιστέψει αυτό που έβλεπε. Η σκηνή είχε μαζευτεί. Ο Ποντικός είχε κρεμάσει στους ώμους του ένα σακίδιο. Φεύγεις? Ναι, πρέπει να συνεχίσω τα ταξίδια μου. Λέω να πάω στην Αμερική. Δεν έχω πάει ποτέ άλλοτε εκεί πέρα. Τόσο μακριά. Ναι. Και εμείς εδώ, μας αφήνεις μόνος. Θα μου λείψετε. Πάντα θα σας θυμάμαι. Με δάκρυα στα μάτια, ο Βάτραχος, η Πάπια, ο Λαγός και το Κουρούνι αποχαιρέτησαν τον φίλο του στο Ποντικό. Γεια σας φίλοι μου. Καλό ταξίδι. Ίσως μια μέρα ξαναγυρίσω. Και τότε να είστε βέβαιοι, θα χτίσω μια γέφυρα στο ποτάμι. Θα μας λείψεις, θα μας λείψεις. Σε μένα θα μου λείψετε. Σας αγαπάω. Και με αυτά τα λόγια έφυγε εκείνος ο βρωμιάρης, αλλά χαριτωμένος, χαρούμενος, φιλικός και πανέξυπνος Ποντικός. Τον κοιτούσαν μέχρι ότου εξαφανιστεί από τον λόφο. Ναι, ο Ποντικός άφησε πίσω του ένα μεγάλο κενό. Αλλά το παγκάκι του θα είναι πάντα εκεί και θα τον περιμένει. Οι 4 φίλοι πηγαίνουν συχνά, κάθονται στο παγκάκι και θυμούνται το καλό τους φίλο, το Ποντικό.